Γεια σας. Είναι 1η Ιουνίου 2012 και είναι η μέρα αποφοίτησής μου. Ονομάζομαι Μαρία Παλτά και είμαι απόφοιτη του Τμήματος Χρηματοοικονομικών και Ασφαλιστικής. Εργάζομαι εδώ και 1,5 χρόνο σε μία από τις 4 μεγαλύτερες παγκοσμίως ελεγκτικές εταιρείες, την Ernst & Young, και είμαι στο ναυτιλιακό τομέα. Η εταιρεία αυτή μου έδωσε την όθηση να κάνω το όνειρό μου πραγματικότητα. Ξεκινώντας τη σχολή, στόχος μου ήταν να ασχοληθώ με το ναυτιλιακό τομέα σε συνδυασμό με τα οικονομικά. Έτσι λοιπόν, 1 χρόνο πριν, σε συνεργασία με καταξιωμένους καθηγητές, οργανώσαμε ένα βιογραφικό με άρεμα θάλασσας. Το βιογραφικό αυτό το έστειλα σε πολλές ναυτιλιακές εταιρείες, όμως κατάφερε να έχει αποτέλεσμα. Το βιογραφικό μου λοιπόν έγινε ο στόχος για μια θέση πρακτικής άσκησης στην Ernst & Young. Η θέληση και η μεγάλη προσπάθεια κατάφεραν να μου εξασφαλίσουν μια θέση εργασίας μεταξύ ατόμων με μεταπτυχιακές σπουδές του εξωτερικού. Η δουλειά ενός ελεγκτή είναι αρκετά απαιτητική. Απαιτεί πολλές ώρες εργασίας, συνεργασία με τον πελάτη και έξυπνη αντιμετώπιση. Όμως, η EY μου έδωσε την ευκαιρία να έρθω σε επαφή με τον κλάδο που πάντα ήθελα να ασχοληθώ. Ο κλάδος της ελεγκτικής είναι ένας ραγδαία αναπτυσσόμενος κλάδος. Δίνει ευκαιρίες ώστε να έρθει σε επαφή με διάφορους τομείς, όπως της τραπεζικής, της ναυτιλίας και άλλα πολλά. Η μέχρι τώρα επαγγελματική μου καριέρα και οι άνθρωποι που με στήριξαν στη φοιτητική μου ζωή με δίδαξαν ότι το μυστικό της επιτυχίας είναι ο στόχος, η θέληση, η προσπάθεια και φυσικά η τόλμη και η αισιοδοξία. Κυνηγήστε τα όνειρά σας και είμαι σίγουρη ότι μία μέρα θα τα καταφέρετε.